Μια πολύ κακή εμφάνιση για τον Παναθηναϊκό, συνοδεύτηκε με καθαρίτα από την Μπαρτσελόνα στο Telecom Center Athens 96-103. Οι πράσινοι είχαν μια πολύ κακή βραδιά, δεν βρήκαν ρυθμό μέσα στο παιχνίδι με τους Καταλανούς. Αν εξαιρέσουμε κάποια μικρά διαστήματα, η Μπαρτσελόνα ήταν εκείνη που επέβαλε πλήρως τον ρυθμό της και έδειξε από την αρχή του αγώνα τις διαθέσεις της. Ο Παναθηναϊκός για μια ακόμα φορά πλήρωσε τις κακές του περιστροφές στην άμυνα και την έλλειψη συγκέντρωση στο κομμάτι του αμυντικού rebound. Όπως και στην πρεμιέρα με την Bayern, έτσι και στο μάτς δεύτερης αγωνιστικής, οι αντίπαλοι του Παναθηναϊκού πήραν 18 επιθετικά rebound. Είναι πάρα πολλά για εντός έδρας μάτς και ειδικά σε αυτό το επίπεδο. Πέρα από όλα τα άλλα, ο Οργκίνα Ταμάν έχει μπροστά του και το δύσκολο έργο, το επόμενο διάστημα, να εντάξει περισσότερο στο παιχνίδι της ομάδας τόσο τον TJ Shorts όσο και τον Ρισόν Holmes, οι οποίοι για την ώρα δείχνουν σαν ψάρια έξω από τα νερά τους. Οι δύο Αμερικανοί, ο Αμερικανός guard πρώην της Παρί και ο Σέντερ, που είχε πολλά χρόνια εμπειρία στο NBA και κάνει για πρώτη φορά το βήμα στην Ευρώπη, χρειάζονται χρόνο για να προσαρμοστούν στα νέα δεδομένα και αυτό θα είναι το σημείο κλειδί για τον Παναθηναϊκό. Χρειάζεται υπομονή για να περάσουν και εκείνοι στο επίπεδο του Παναθηναϊκού. Τώρα, όσον αφορά το μάτς με την Μπάρτσα, είπαμε πριν για τις κακές περιστροφές στην άμυνα. Αυτό το πλήρωσε ο Παναθηναϊκός γιατί δέχτηκε 16 τρίποντα από τους φιλοξενούμενους, είχαν 16-34. Μιλάμε για ένα διανόητο ποσοστό για εκτός έδρας μάτς. Βέβαια, τα περισσότερα εξ αυτών ήταν με ιδανικές συνθήκες για τους παίκτες του Πενιαρόγια. Από την πλευρά του επτάστερου, αν μπορούμε να κρατήσουμε κάτι, είναι σίγουρα η εμφάνιση του Χουάντσο Ερνάν Γκόμεθ και του Κώστας Λούκα. Ο Ισπανός φόρβαρντ τα έδωσε όλα. Πάλευε μόνος του ώρες-ώρες, 27 πόντους, ρεκόρ καριέρας για τον Χουάντσο στην Ευρωλίγα και 8 rebound είχε. Ενώ ο αρχηγός του επτάστερου είχε 18 πόντους και 11 assist. Αλλά αυτοί οι δύο δεν αρκούσαν για να νικήσουν μια πολύ εμπειρή ομάδα όπως είναι η Μπαρτσελόνα.